Σήμερα, 27 Απριλίου, τιμούμε τον ήρωα Εύζωνα Κωνσταντίνο Κοκκίδη, τον ήρωα φρουρό της σημαίας της Ακροπόλεως, της ελληνικής σημαίας της Ακροπόλεως και τον ήρωα φρουρό της τιμής, της πατρίδας και της φυλής μας. Το 1941, την 27 Απριλίου, ο ήρωας Εύζωνας Κωνσταντίνος Κοκκίδης, αρνούμενος να παραδώσει στα ναζιστικά γερμανικά στρατεύματα την ελληνική μας σημαία, το σύμβολό μας, τυλίχτηκε με αυτήν και έπεσε από τον ιερό βράχο της Ακροπόλεως. Εμείς, η άσβεστη εθνική φλόγα, τιμούμε την πράξη του Κωνσταντίνου Κοκκίδη και καλούμε την επίσημη πολιτεία επιτέλους να δοθεί η τιμή και η δόξα που αξίζει στον ήρωα. Τιμή και δόξα στον Κοκκίδη, αθάνατος.